τι ημερομηνία έχει κατασκευαστεί, πότε έχει κάνει γραμμική δοκιμή, ανά 10 χρόνια οι πυροσβεστήρες κάνουν γραμμική δοκιμή για να δούμε ότι είναι OK. Και αν περάσουν το τεστ, συνεχίζουν και τους χρησιμοποιούμε για άλλα 10 χρόνια. Εάν δεν το περάσουν το τεστ, πάμε για καινούργιο. Τι type είναι, dry powder, όπως είπαμε, η F1, τι χωρητικότητας είναι, και εδώ είμαστε υποχρεωμένοι να υπάρχει το τι κάναμε στον πυροσβεστήρα, στο πιστοποιητικό. Δηλαδή, κάναμε νούμερο 1 μόνο inspection, ήταν άδειος και το ξαναγεμίσαμε, το κάναμε γραμμική δοκιμή. Πρέπει να αναγράφετε εδώ ακριβώς τι έχουμε κάνει. Όχι εσείς, αλλά εμείς τι έχουμε κάνει. Τότε θα είναι έγκυρο το πιστοποιητικό. Θα τα περάσω γρήγορα αυτά, απλά να έχετε μια ιδέα για το θέμα. Εδώ είναι για τα immersion και τα immersion είναι το ίδιο, ποιος κατασκευαστής, είναι η ταυτότητά του σε όλα αναλυτικά. Όλα όμως. Και κάποια immersion suit έχουν το λαμπάκι, σε όλα τα λαμπάκια αυτό, το οποίο αν χρειαστεί και τα ψήφια να πέσετε στη θάλασσα, είναι αυτό που φλασάρει και σας βλέπουν από μακριά. Κάποια immersion το έχουν από μόνο τους, αυτό το λαμπάκι, γιατί έχουν και το σωσίδιο πάνω, ενσωματωμένο. Τα περισσότερα όμως που θα δείτε, τα immersion δεν έχουν λαμπάκι, έχουν όμως έξτρα σωσίδιο που το φοράτε και αυτό, το κλασικό σωσίδιο σε χρώμα κίτρινο και πορτοκαλί είναι, το οποίο αυτό έχει λαμπάκι. Σε αυτό πρέπει να κοιτάτε πάντα την ημερομηνία λήξεως. Πάντα. Αναγράφω. Μπορεί να θεωρηθεί ένα πιστοποιητικό άκυρο, οπότε όταν το πιστοποιητικό που παίρνετε είναι για 1 χρόνο. Αν αυτό το πιστοποιητικό έχει κάτι πάνω το οποίο όταν το δώσω εγώ είναι OK, δεν έχει λήξει, αλλά θα λήξει σε 3 μήνες, δηλαδή αφού πριν έρθει η προηγούμενη επιθεώρηση, αυτό πρέπει να αλλάχτεί. Δηλαδή μέσα στον χρόνο που θα τρέξει θα πρέπει να είναι OK. Σε όλο τον χρόνο, όχι για 3 μήνες. Εντάξει.